Γεια σας Insomnia. Πριν μερικές ημέρες η Microsoft κυκλοφορήσε στην ελληνική αγορά τα νέα της κορυφαία smartphones, το Lumia 950 και το Lumia 950 XL, με τα οποία άλλωστε είχαμε και μια γρήγορη επαφή. Ενώ παράλληλα η Microsoft κυκλοφορεί και μια τρίτη συσκευή στην αγορά, το Lumia 550, πολύ πιο οικονομική συσκευή με κόστος 139 ευρώ. Μιλάμε άλλωστε για το πιο φθηνό Windows 10 Mobile smartphone αυτή τη στιγμή στην αγορά. Η ποιότητα κατασκευής, καμία έπληξη, πλαστική και μάλιστα γυαλιστερό πλαστικό, με το οποίο δεν αφήνει να φαίνονται εύκολα οι δαχτυλιές. Το χαρακτηριστικό εδώ λογότυπο των Windows και το ηχείο με πολύ καλή απόδοση. Το πάχος θα το θέλαμε μικρότερο σίγουρα, είναι στα 10 χιλιοστά, ενώ το βάρος στα 142 γραμμάρια, που σε συνδυασμό με την οθόνη των 4,7 ιντσών κάνουν πολύ εύκολο το κράτημα της συσκευής με το ένα χέρι. Στο κάτω μέρος υπάρχει εδώ η micro USB θύρα, όχι USB Type-C όπως στα πιο ακριβά Lumia μοντέλα, ενώ χαρακτηριστική εδώ είναι η απουσία ενός πλήκτρου για να έχουμε άμεση πρόσβαση στην εφαρμογή της κάμερας και να μπορούμε να κάνουμε εύκολα λήψεις φωτογραφιών και βίντεο. Το πίσω μέρος της συσκευής αφαιρείται εύκολα, το βλέπετε εδώ, και έτσι έχουμε πρόσβαση στην μπαταρία των 2100 mAh. Έχουμε δει αυτονομία περίπου μία ημέρα με μέση χρήση. Εδώ γίνεται η εγκατάσταση της Nano SIM κάρτας και εδώ της microSD κάρτας, προκειμένου να αναβαθμίσουμε τα 8 GB αποθηκευτικού χώρου με τα οποία έχετε το Lumia 550. Περνώντας στα τεχνικά χαρακτηριστικά, αρχής γενομένης από την οθόνη, να αναφέρουμε ότι αυτή, όπως είπαμε, έχει διαστάσεις 4,7 ιντσών με HD ανάλυση, γύρω στα 310 είναι τα εικονοστοιχεία της. Βέβαια το πιξέλιασμα δεν υπάρχει, είναι αόρατο. Τα χρώματα βέβαια καμία σχέση με τις πιο ακριβές Lumia συσκευές, πάντως είναι ικανοποιητικά, δεν είναι απλά τόσο ζωντανά. Οι γωνίες θέσεις πάντως είναι καλές και σίγουρα θα ικανοποιήσουν πλήρως τους κατόχους της συσκευής, οι οποίοι άλλωστε δίνουν προτεραιότητα στο οικονομικό σκέλος του κινητού τηλεφώνου που τους ενδιαφέρει. Εσωτερικά υπάρχει ο τετραπύρινος επεξεργαστής της Qualcomm, ο Snapdragon 210, τετραπύρινος με 1 GB μνήμη. Οι επιδόσεις, όπως έχουμε συνηθίσει βέβαια ακόμα και σε πολύ φθηνά Lumia smartphones, είναι αρκετά καλές. Κανένα πρόβλημα κατά την πλοήγηση στα διάφορα μενού. Ίσως κάποια καθυστέρηση σε πολύ πιο βαριές εφαρμογές, όπως ας πούμε στο Word, αλλά και πάλι όχι κάτι το οποίο μπορούμε να πούμε ότι μας δημιούργησε οποιοδήποτε πρόβλημα. Πάντα ένα από τα μεγαλύτερα άλλωστε πλεονεκτήματα της πλατφόρμας των Windows στα κινητά είναι η ταχύτητά της, ακόμα και όταν μιλάμε για ένα όχι τόσο δυνατό SOC. Εδώ η πλατφόρμα των Windows 10 Mobile, ενώ να πούμε ότι ένα ακόμα χαρακτηριστικό που ξεχωρίζει τεχνικό είναι η παρουσία ραδιοφωνικού δέκτη με την αντίστοιχη εδώ εφαρμογή ραδιοφωνού FM, η οποία μας επιτρέπει να ακούσουμε τους αγαπημένους μας ραδιοφωνικούς σταθμούς. Όπως είπαμε, ο αποθηκευτικός χώρος των 8 GB μπορεί να επεκταθεί μέσω της microSD κάρτας, ενώ να πούμε ότι το Lumia 550 δεν υποστηρίζει τη λειτουργία Continuum, η οποία μετατρέπει ένα Windows 10 Mobile smartphone σε προσωπικό υπολογιστή, όπως έχουμε δει άλλωστε από την αντίστοιχη παρουσίαση. Το Lumia 550 έρχεται με την πλατφόρμα των Windows 10 Mobile, η οποία έχει αρκετές αλλαγές σε σχέση με την προηγούμενη έκδοση, όπως για παράδειγμα ότι πλέον έχουμε στην διάθεσή μας 16 γρήγορες ρυθμίσεις μέσα από το κέντρο ειδοποιήσεων. Μπορούμε εμείς να ορίσουμε ποιες θέλουμε να δούμε, βλέπετε εδώ, ενώ είναι είναι πολύ καλύτερη η οθόνη εδώ των ρυθμίσεων, πολύ καλύτερη ομαδοποίηση, κάτι που άλλωστε περιμέναμε εδώ και πολύ καιρό. Οι εφαρμογές πολύ καλές, έρχονται με ούτως ή άλλως το ανανεωμένο Office, το οποίο στο Word, Excel και PowerPoint μας αφήνει να κάνουμε επεξεργασία. Ο Edge, ο browser, πολύ εύκολη πλοήγηση, πολύ καλή πλοήγηση μάλιστα, συγχρονισμός και των bookmarks με τον αντίστοιχο Edge που έχουμε στον προσωπικό μας υπολογιστή, ενώ μέσα από το Windows Store μπορούμε να κατεβάσουμε άλλες εφαρμογές, μεταξύ των οποίων Universal εφαρμογές. Ένα μειονέκτημα που έχουμε συναντήσει με την οθόνη αφορά, όταν είναι απενεργοποιημένη, τις δαχτυλιές που βλέπετε φαίνονται πολύ έντονα, κάτι που σημαίνει ότι κατά τη διάρκεια της ημέρας θα πρέπει να την καθαρίζετε αρκετά συχνά. Παράλληλα βλέπουμε και τη λειτουργία Glance Screen, η οποία μας εμφανίζει την ώρα, την ημερομηνία και διάφορες ειδοποιήσεις, χωρίς να χρειάζεται να έχουμε ανοιχτή την οθόνη και με μικρότερη κατανάλωση μπαταρίας.
Να μιλήσουμε για την κύρια κάμερα στο πίσω μέρος, 5 MP, ικανοποιητικά αποτελέσματα όπως έχουμε συνηθίσει ακόμα και με τα φθηνά Lumia μοντέλα, όχι τίποτα σπουδαίο, θα τα κρίνετε και εσείς ανάλογα με τα δείγματα που έχουμε ανεβάσει στην παρουσίαση, ενώ στο εμπρόστιο μέρος υπάρχει δεύτερη κάμερα στα 2 MP για selfies και βιντεοκλήσεις. Στις συνθήκες χαμηλού φωτισμού τα αποτελέσματα δεν είναι τόσο καλά, αναμενόμενα, πάντως και πάλι μιλάμε για μια ικανοποιητική κάμερα που σίγουρα θα ικανοποιήσει όσους αγοράζουν μια συσκευή 139 ευρώ. Το Lumia 550, όπως είπαμε, κυκλοφορεί ήδη στην ελληνική αγορά.